Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε και σήμερα στην εκπομπή Αναλυτής μέσα από το ένα Channel, η καθημερινή ενημερωτική εκπομπή με ειδήσεις από την Καβάλα και την υπόλοιπη περιφέρεια. Μαζί σήμερα θα δούμε και τα θέματα της επικαιρότητας. Καταρχάς, να σας συστήσω τους καλεσμένους μας. Εκ δεξιών μου είναι ο κύριος Λεωνίδας Βουδούρης, είναι υποψήφιος με την κυρία Δήμητρα Τσανάκα στις ερχόμενες δημοτικές εκλογές. Καλησπέρα, κύριε Βουδούρη. Μαζί θα συζητήσουμε, κυρίες και κύριοι, θα ακούσουμε τις απόψεις των δύο κυριών και τις θέσεις τους για τις ερχόμενες δημοτικές εκλογές, έτσι ώστε και εσείς που μας παρακολουθήσετε να σχηματίσετε άποψη για το ποιον συνδυασμό από όλους θα ψηφίσετε. Να πούμε για το τυπικό της κουβέντας ότι έχουμε καλέσει και από τους υπόλοιπους συνδυασμούς, αλλά δεν μπόρεσαν να στείλουν κάποιον εκπρόσωπο. Το λέω απλά για το τυπικό της κουβέντας. Κύριε Βουδούρη. Άπτω με τις ευκαιρίες. Η ερώτηση είναι ίδια και για εσάς, να μην την επαναλάβω. Άπτω με τις ευκαιρίες, λοιπόν, να αναφερθώ και εγώ στον τουρισμό και να πω ότι στις ομάδες εργασίας που έχουμε παρτίσει εμείς στο συνδυασμό μας, έχουμε κάνει κάποιες προσεγγίσεις, οι οποίες μας δίνουν ουσιαστικές λύσεις και λύσεις χωρίς δαπάνες, που μπορούν να βελτιώσουν το τουριστικό προϊόν, την τουριστική κίνηση στην περιοχή μας. Κατά βάση πιστεύω ότι τόσα χρόνια η προσέγγιση των τουριστών γινόταν με λάθος τρόπο. Ο τρόπος είναι πολύ συγκεκριμένος. Πρέπει να απευθυνθούμε σε tour operators, πρέπει να φτιάξουμε ένα τουριστικό προϊόν το οποίο θα το συντάξουμε και θα το δημιουργήσουμε μαζί με τους ξενοδόχους της περιοχής μας. Θα το δώσουμε στους tour operators, οι tour operators θα το προωθήσουν στα τουριστικά πρακτορεία και τα τουριστικά πρακτορεία για να μας φέρουν κόσμο, βασικά θα πρέπει να δουν ότι αυτό το προϊόν που θα τους δώσουμε τους συμφέρει, ότι πρέπει να έχουν κέρδος από αυτό το προϊόν. Επειδή έχω ασχοληθεί και παλιότερα με τα τουριστικά, μιας και είναι 16 χρόνια στο Δωδεκάνησα, και επειδή ξέρω ακριβώς πώς δουλεύει όλο το σύστημα το τουριστικό και η τουριστική αγορά, πιστεύω πως είναι εφικτό. Είναι εφικτό να γίνει ένας πολύ καλός προορισμός στη Καβάλα και μέσα από τον τουρισμό να βρει πάρα πολλοί κόσμος απασχόληση. Επίσης, θέλω να πω σε ό,τι αφορά αυτά που ανέφερε και ο κύριος Σημειονίδης, και εγώ θέλω να συμπληρώσω ότι συμφωνώ μαζί του και θέλω να πω ότι υπάρχουν τρόποι. Επανέρχομαι και πάλι και λέω ότι ο κύριος Σιμιτζής δεν είχε οράματα. Τρόποι υπάρχουν. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Με την κυρία Τσανάκα έχουμε κάνει μια εργασία και έχουμε ασχοληθεί με το πώς θα μπορέσουμε να. Γιατί και ο κύριος Σημειονίδης είναι και οικολόγος από ό,τι ξέρω. Οικολόγος δεν είμαι, κτηνίατρος είμαι. Κτηνίατρος, αλλά άπτεται της οικολογικής σας ευαισθησίας όλο αυτό. Έχω ενστάσεις με την οικολογία. Ναι, εντάξει, είναι μια στάση ζωής και αυτή που. Λοιπόν, κάναμε μια ομάδα εργασίας και ασχοληθήκαμε με τα θέματα της ενέργειας. Βέβαια, εμείς δεν μπορούμε να φτιάξουμε γεωτρήσεις πετρελαϊκές. Απλά και μόνο αυτό που μπορούμε να κάνουμε μια καλή διαχείριση μέσα από το Δήμο για τα πετρέλαια που χρησιμοποιεί ο Δήμος για τα δημοτικά κτίρια και κτίρια τα οποία είναι πολύ ενεργοβόρα. Θέλω να σας πω ότι αυτή η μελέτη ή αυτή η προσέγγιση, για να μην πω μελέτη, αυτή η προσέγγιση που κάναμε μας δίνει στα επόμενα 5 χρόνια ένα όφελος της τάξης των 3,5 εκατομμυρίων ευρώ, και αν θέλετε μπορώ να σας το κάνω πιο εμπεριστατωμένο, 3,5 εκατομμύρια ευρώ που μπορεί ο Δήμος να τα δαπανίσει σε άλλες δράσεις. Θέλετε αυτές οι δράσεις να είναι στον τουριστικό τομέα, τούτως ώστε να γίνει μια προβολή και να φτιαχτεί και ένα προϊόν το οποίο θα μπορεί να πουληθεί και να βρει ο κόσμος δουλειά. Αυτά όλα είναι αποτέλεσμα δουλειά η οποία βγήκε μέσα από οράματα και όχι μέσα από τη διαχείριση των κοινών. Επιστρέφουμε στην κουβέντα μας. Όπως είπαμε, μαζί μας σήμερα είναι ο κύριος Βουδούρης Λεωνίδας, είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την κυρία Δήμητρα Τσανάκα στις ερχόμενες δημοτικές εκλογές του Δήμου Καβάλας, και ο κύριος Στάθης Σημειονίδης, ο οποίος είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό του κυρίου Μάκη Παπαδόπουλου στις ερχόμενες δημοτικές εκλογές στο Δήμο Καβάλας. Ένα θέμα το οποίο θα ήθελα, κύριε, να συζητήσουμε είναι το θέμα του ΓΟΥΤΑΠ και της διέλευσης. Οι αγρότες, φαντάζομαι σας έχει κοινοποιηθεί και το γνωρίζετε, ζητούν από όλους τους υποψηφίους δημάρχους και τους συνδυασμούς να πούν ανοιχτά τις θέσεις τους όσον αφορά την όδευση του αγωγού από τη συγκεκριμένη περιοχή. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον αγωγό, σαφέστατα είμαστε όλοι ενάντια στο να περάσει ο αγωγός από το Ατενάγη Φιλίππων. Αλλά θα κάνω την προσέγγιση και πάλι να πω ότι εγώ πιστεύω πως δεν θα περάσει από το Ατενάγη Φιλίππων και θα σας εξηγήσω αμέσως γιατί. Μας ακούει τώρα και ο πρόεδρος, ο κ. Καλπακίδης, ο οποίος θα μπει στο στούντιο μετά από εσάς. Δεν πρόκειται να περάσει από το Ατενάγη Φιλίππων, γιατί το project της όδευσης από το Ατενάγη Φιλίππων είναι συμπληρωματικό στην αρχική μελέτη
και ουσιαστικά αυξάνει το κόστος του αγωγού, αυτό που είπαμε προηγουμένως. Η όδευση θα γίνει παράλληλα με τον άλογο φυσικού αερίου, είμαι πεπισμένος, αλλά σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση είμαστε φυσικά μαζί με τους αγρότες και μαζί με τον κόσμο που δεν θέλει να γίνει αυτή η άδευση μέσω των Κρινίδα και μέσω των Τεναγών και να προχωρήσει. Πάντως θέλω να επισημάνω όμως ότι είναι ένα γεωστρατηγικό έργο. Σαφώς και δεν θέλουμε να επηρεάσει αρνητικά την περιοχή μας, αλλά δεν μπορούμε να υποτιμήσουμε τη γεωστρατηγική του σημασία. Εγώ έχω μια ένσταση στη γεωστρατηγική σημασία, αλλά... Ναι, κύριε Σιμονίδη, αν θέλετε να πείτε... Έχετε το λόγο. Απλά το ζήτημα είναι το εξής, ότι συμφωνώ ότι έχει μια γεωστρατηγική σημασία, αν και αυτή η σημασία των αγωγών είναι λίγο κάτι που μας ξεπερνάει. Αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε βέβαια είναι, αν πραγματικά, αν η σχεδίαση είναι να πάει παράλληλα με τον παλιό αγωγό, να υποστηρίξουμε αυτό και να τελειώνουμε για να μπορέσει να περάσει ο αγωγός, να γίνει η δουλειά της εταιρείας, να είμαστε μέσα στο γεωστρατηγικό παιχνίδι και σαν χώρα. Από εκεί και μετά όμως να έχουμε και τα ωφέλη σαν τοπική κοινωνία. Γιατί ο αγωγός σαν τοπική κοινωνία. Έτσι όπως είναι, νομίζω ωφέλη δεν έχει. Ναι, μόνο περνάει από εμάς. Ωφέλη δεν έχει. Αυτές τις ιστορίες που κάθονται και υπόσχονται θέσεις εργασίας του αγωγού είναι σαν τα καθρεφτάκια που πουλήσανε στους Ινδιάνους για να αγοράσουν το Μανχάταν. Δεν κοροϊδευόμαστε. Πλέον οι κοινωνίες δεν είναι τόσο κλειστές. Η ταχύτητα της πληροφορίας είναι εξαιρετικά μεγάλη. Αυτό το οποίο εγώ θα ήθελα, πέρα από τα γεωστρατηγικά πλεονεκτήματα ή οτιδήποτε, είναι και την πραγματικά μετά τις εκλογές να μπορούμε πάλι να συζητήσουμε και να βρούμε μια κοινή λύση. Μια κοινή λύση που να ωφελεί τους αγρότες, να μην χάσουν οι άνθρωποι τις δουλειές τους, εκτάσεις τους κτλ. Και να μην μπούμε και εμπόδιο στην τοποθέτηση της χώρας πλέον, γιατί το γεωστρατηγικό αυτό το νόημα έχει, την τοποθέτηση της χώρας στον χάρτη των αγωγών. Αυτή είναι όλη η ιστορία νομίζω. Όλοι θέλουμε το καλό της Καβάλας. Το καλό της Καβάλας λοιπόν μπορεί να συνδυαστεί και με το καλό της χώρας. Συμπληρωματικά θα ήθελα να πω ότι η αξία των αγωγών σήμερα είναι η ίδια αξία που είχε ο σιδηρόδρομος κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων και του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι κινητήριος δύναμη για την οικονομία και όλοι δίνουν πολύ μεγάλη βάση σε αυτούς τους αγωγούς. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι, μιας και θίξαμε το θέμα, ότι πάει πολύ μακριά. Μιλάμε μετά και για τον αγωγό που ξεκινάει από Κύπρο, Ισραήλ, πηγαίνει Κρήτη, Πελοπόννησο και χρησιμοποιείται αμφίδρομα, ξέρω εγώ, γιατί κάποια δεδομένη στιγμή τα αποθέματα του Αζερμπαϊτζάν θα τελειώσουν και ενδεχομένως θα δίνουμε εμείς μετά στο Αζερμπαϊτζάν ενέργεια μέσα από τον ίδιο αγωγό. Ας δούμε το όπτο. Να ρωτήσω πριν, Δημήτρη, μισό λεπτό λίγο πριν πάμε σε διαφημίσεις. Κύριε Βουδούρη, στο πρόγραμμά σας, το οποίο θα παρουσιαστεί, αν δεν κάνω λάθος, στις επόμενες ημέρες, έχετε μεριμνήσει σε περίπτωση που η κεντρική διοίκηση, το κράτος, αρχίσει κόψει κι άλλο την χρηματοδότηση, από πού θα μπορέσει, εάν η κυρία Δήμητρα Τσανάκα είναι δήμαρχος Καβάλας μετά τις εκλογές, να βρει χρήματα? Βεβαίως. Όλη μας η προσπάθεια και ο κεντρικός κορμός της πολιτικής μας είναι ο εξορθολογισμός της διαχείρισης, όλης αυτής της διαχείρισης με την οποία είναι επιφορτισμένος ο Δήμος. Προηγουμένως σας μίλησε για τη βιομάζα, σας μίλησε για 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Λίγο πριν, και ενώ δεν είμαστε στον αέρα, σας μίλησα για το αγροτικό κεφάλαιο και την αγροτική παραγωγή, στην οποία δεν δίνει καμία σημασία ο κύριος Σιμιτζής. Από εκεί θα μπορέσουν δεν θα έλεγα να εξοικονομηθούν, θα έλεγα να παραχθούν, πρωτογενής τομέας, να παραχθούν πολλά χρήματα, τα οποία χρήματα φυσικά οι αγρότες θα τα καταναλώσουν στην τοπική αγορά, η τοπική αγορά θα πάρει μια άλλη κίνηση και από εκεί και μετά θα υπάρχουν και έσοδα για το Δήμο. Τέλος πάντων, αυτό επειδή είναι πολύ εξειδικευμένο, θα σας πω ότι ο εξορθολογισμός και μόνο της διαχείρισης των χρημάτων που αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται ο Δήμος μπορεί να μας φέρει πολλά χρήματα στα ταμεία. Και από εκεί και μετά μπορεί να γίνουν πολλές άλλες δράσεις, οι οποίες θα είναι και δράσεις αναπτυξιακές. Δεν πρέπει δηλαδή να κάνουμε μόνο δράσεις για το πώς θα αναπαλαιώσουμε ένα κτίριο ή το πώς θα φτιάξουμε ένα πεζοδρόμιο ή το πώς θα βάλουμε ένα άλλο φωτιστικό και θα βγάλουμε το φωτιστικό που το είχαμε βάλει πριν από 3 ή 4 χρόνια. Χρειάζονται αναπτυξιακές δράσεις. Και οι αναπτυξιακές δράσεις φυσικά συμπεριλαμβάνουν την προσέγγιση που θα έχει ο συνδυασμός μας
σε επενδύσεις που θα κάνουν ιδιώτες. Αν θέλετε, θα ήθελα να σας το εξειδικεύσω. Ένα λεπτάκι σας δίνω και να το εξειδικεύσει για να δώσουμε καταρχήν, τον λόγο στους έχουμε μιλήσει ότι θέλουμε να κάνουμε μία απογραφή δυναμικού, το οποίο θα αφορά όλη την επιστημονική κοινότητα που βρίσκεται στην περιοχή μας και ενδεχομένως και άνθρωποι οι οποίοι δεν βρίσκονται στην περιοχή μας, εργάζονται ενδεχομένως στο εξωτερικό, και με όλους αυτούς θα φτιάξουμε ένα δίκτυο επικοινωνίας, τούτος ώστε όταν θα βρεθεί κάποιος ιδιώτης επενδυτής και θα θέλει να κάνει μια επένδυση στην περιοχή μας, να μπορούμε να του δώσουμε και το έμψυχο υλικό, και φυσικά πέραν του έμψυχου υλικού έχουμε δεσμευτεί και έχουμε δημιουργήσει μια ομάδα η οποία ασχολείται με το πώς ο ιδιώτης επενδυτής θα βρει ένα περιβάλλον επενδυτικό στην περιοχή μας και στο Δήμο μας που θα του διευκολύνει όλη αυτή την προσπάθεια. Αν θέλετε, με την παροχή γης, με την παροχή γης. Αν θέλετε, με την παροχή νερού, με την παροχή νερού. Γη και είδωρ, λοιπόν. Γη και είδωρ στο ιδιωτικό τομέα να δραστηριοποιηθεί στην περιοχή μας. Φυσικά, μιλάμε για επιχειρήσεις χαμηλής περιβαλλοντολογικής επιβάρυνσης. Επιχειρήσεις οι οποίες θα δώσουν δουλειά και θα δώσουν άλλη πνοή στα οικονομικά της περιοχής μας. Επειδή θα ήθελα να συμπληρώσω, κύριε Άνδη, μου επιτρέπετε. Ναι, κύριε Βουδόρη, σας παρακαλώ, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο. Θα είμαι πολύ σύντομος. Είναι ότι ο επενδυτής είναι ένας από εμάς. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Για να ξεκινήσει και να κάνει μια δράση, μια επένδυση, να βλέψει ένα project, χρειάζεται από εκεί να ξέρει ότι θα βγάλει κάποια χρήματα για να πορευτεί. Για να πορεύσει την επιχείρησή του, για να πορευτεί στο μέλλον. Έτσι θα πρέπει να αντιμετωπίζει το επιχειρηματίας. Και όχι σαν εχθρός της οικονομίας και εχθρός του τόπου. Όχι, δεν το είπα, κύριε Σιμώνη, δεν το είπα για εσάς. Είπα για το πώς αντιμετωπίζετε από κάποιους άλλους. Αν μη τι άλλο, εσείς ήσασταν πολύ σαφείς. Με την κρίση άλλαξε λίγο και η αντίληψη των. Νομίζω ότι πρέπει να αλλάξει η αντίληψη των ανθρώπων. Οι επιχειρηματίες δεν είναι ούτε κλέφτες, ούτε ληστές, ούτε τίποτα. Είναι άνθρωποι που αγωνίζονται κάθε μέρα να δώσουν στην κοινωνία. Κύριε, έχουμε 2 λεπτά, ήδη έχουμε κλέψει χρόνο από το διαφημιστικό. 2 λεπτά, σας παρακαλώ να μοιραστείτε από 1 λεπτό για το όραμά σας. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Ότι στη μετάσημιτζή εποχή, επειδή έχω συναναστροφές και με τους άλλους συνδυασμούς και με τους άλλους υποψηφίους μου, έχω καταλάβει ότι υπάρχει πολύ υλικό. Υπάρχει πολύ νιάτο, υπάρχει πολύ μεγάλη θέληση για να δουλέψουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι και να πάνε τον τόπο μας μπροστά. Εγώ φυσικά εύχομαι να είναι η Δήμητρα Ετσανάκα η αυριανή δήμαρχος. Αλλά πιστεύω ότι από εκεί και μετά σε όλους τους χώρους υπάρχουν άτομα τα οποία θα μας πάνε μπροστά. Θα πάνε μπροστά τον τόπο μας. Απλά και μόνο λυπάμαι, ακούγεται λίγο και δεν είναι και κάποιος εκπρόσωπος του κ. Σιμιτζή εδώ. Νομίζω ότι ο κ. Σιμιτζής έχει κλείσει το κύκλο. Ευχαριστώ. Αυτό το λόγο ζητάτε και τη στήριξη του συνδυασμού της κ. Δήμητρας Ετσανάκα.